Γεια σε όλους σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο με ολοκληρωμένα προγράμματα γυμναστικής που μπορεί να γίνουν από οπουδήποτε. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τις κάμψεις, τον τρόπο με τον οποίο θα εκτελούμε σωστά την τεχνική των κάμψεων και τεχνικές για να δυναμώσουμε και να μπορούμε σταδιακά να κάνουμε σωστές κάμψεις. Οι κάμψεις είναι μια από τις πιο σημαντικές ασκήσεις όσον αφορά τις ασκήσεις με το βάρος σώματός μας. Είναι μια πάρα πολύ δημοφιλής άσκηση γιατί φυσικά είναι πάρα πολύ αποτελεσματική εξίσου. Είναι μια απλή άσκηση που μπορεί να γίνει από οπουδήποτε, αλλά επειδή εμπλέκει τόσους πολλούς μυς, την κάνει αυτό να είναι τόσο αποτελεσματική και να προτιμάται από πάρα πολλούς αθλητές και από όσους γυμνάζονται καθημερινά. Είναι πολύ σημαντικό να την ενσωματώνουμε σε οποιαδήποτε προγράμματα γυμναστικής και να κάνουμε, γιατί είναι ένας εύκολος τρόπος να γυμνάσουμε πολλά μέρη του σώματός μας με μία μόνο άσκηση. Γι' αυτό λοιπόν σημαντικό είναι να ξέρουμε πώς να την εκτελέσουμε σωστά και πώς να πάρουμε το 100% από τη συγκεκριμένη άσκηση. Είναι απαραίτητο να την εκτελούμε με τη σωστή της τεχνική, γιατί αλλιώς θα ρισκάρουμε κάποιο κίνδυνο τραυματισμού. Και όταν μιλάω για τραυματισμό, δεν εννοώ μόνο την ώρα της επανάληψης, γιατί αυτό θα ήταν ένα ευχάριστο σενάριο καθώς θα ξέραμε από πού προήλθε. Κάνοντας δηλαδή την άσκηση σταδιακά καθημερινά, κάποια στιγμή οι μυς ενώ καταπονούνται κατά τη διάρκεια, αθροιστικά μετά θα μας βγει σε μια ανίποτη χρονική στιγμή ξαφνικά, χωρίς να το περιμένουμε, είτε ένα πρωί που μπορεί να ξυπνήσουμε, είτε κάνοντας μια άλλη άσκηση ή οτιδήποτε άλλο, μια απλή καθημερινή ενέργεια και ξαφνικά να νιώσουμε έναν πόνο και να μην ξέρουμε από πού προήρθε. Αυτό θα έχει συμβεί γιατί εκτελούμε κάποιες ασκήσεις συνεχόμενα λάθος και σε καθημερινή βάση και έτσι λοιπόν, αφού έχουμε καταπονήσει αρκετά το μη, κάποια στιγμή ο τραυματισμός μπορεί να έρθει και σε ανίποτη χρονική στιγμή και να μην ξέρουμε από πού προήρθε. Αυτό το σενάριο λοιπόν θέλουμε να αποφύγουμε, γι' αυτό σήμερα θα ξεκινήσω μιλώντας πρώτα για τη σωστή τεχνική των κάμψεων και μετά τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να δυναμώσουμε για να μπορούμε να ξεκινήσουμε να εκτελούμε κανονικά τις κάμψεις. Ωραία, αφού είπαμε τα πιο σημαντικά πράγματα, πάμε λοιπόν στο έδαφος να ξεκινήσουμε με την τεχνική των κάμψεων. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να κάνουμε αυτά τα βήματα σωστά, γιατί θέλουμε και να γυμνάσουμε τους σωστούς μυς με τον σωστό τρόπο, κάνοντας κάμψεις, αλλά φυσικά δεν θέλουμε να τραυματιστούμε και κάνοντας πολλές κάμψεις σε καθημερινή βάση. Γι' αυτό λοιπόν πάμε. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να προσέξουμε εδώ είναι η στάση των χεριών μας, η οποία δεν παίζει πολύ μεγάλο ρόλο όσον αφορά το πού θα τοποθετήσουμε τα χέρια μας, πόσο ανοιχτά θα το τοποθετήσουμε, πόσο κλειστά θα το τοποθετήσουμε, πόσο μπροστά ή πόσο πίσω. Αυτό εξαρτάται με το τι θέλουμε να γυμνάσουμε κάθε φορά. Οπότε, ανάλογα με το που τοποθετούμε τα χέρια μας, γυμνάζουμε και ρίχνουμε και περισσότερο βάρος στους αντίστοιχους μυς, στις αντίστοιχες μυϊκές ομάδες. Γι' αυτό που παίζει ρόλο στην τοποθέτηση των χεριών μας είναι το πώς θα τα τοποθετήσουμε, όχι το πού. Δηλαδή, την ώρα που τοποθετούμε, ας πούμε για παράδειγμα ότι θα κάνουμε τις κανονικές κάμψεις με τα χέρια στο ύψος των ώμων μας. Εδώ, σε αυτό το σημείο λοιπόν, ξεκινάμε. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε καθώς βυθιζόμαστε προς τα κάτω είναι να ξέρουμε ότι οι αγκώνες μας κοιτάνε προς τα πίσω. Έχουν φορά δηλαδή προς τα πίσω, όχι προς τα έξω. Δεν θέλουμε δηλαδή να κάνουμε την άσκηση έτσι, γιατί αυτό επιβαρύνει πολύ τους ώμους μας. Οπότε λοιπόν το πρώτο βασικό κομμάτι είναι στην τοποθέτηση των χεριών μας να κοιτάνε οι αγκώνες την ώρα των επαναλήψεων προς τα πίσω. Όσο πιο κοντά έχουμε τα χέρια μας προς το σώμα μας και πιο κλειστά δηλαδή, τόσο πιο πολύ οι αγκώνες κοιτάνε προς τα πίσω. Όσο πιο πολύ ανοίγουμε τα χέρια μας, τόσο πιο πολύ οι αγκώνες αναγκαστικά κοιτάνε προς τα έξω. Το δεύτερο πράγμα που θα πρέπει τώρα να δούμε και να προσέχουμε είναι η στάση του σώματος. Αυτά λίγο πολύ πάνε μαζί. Οπότε λοιπόν είναι ίδια σημασίας. Εφόσον ξέρουμε λοιπόν να τοποθετούμε σωστά τα χέρια μας, θα πρέπει να δούμε πάντα το κορμί μας, να το έχουμε σε μια ευθεία γραμμή. Δηλαδή, ούτε πάνω, ούτε να είναι βυθισμένο κάτω. Πολλές φορές δηλαδή πολλά λάθη παρατηρούνται όταν αρχίζουμε δηλαδή και κουραζόμαστε κατά τη διάρκεια των επαναλήψεων, το σώμα μας μοιραία αρχίζει και βυθίζεται.
και κάνουμε αυτό. Αυτό δεν είναι σωστό, είναι λάθος. Καλό είναι να σταματάμε, να ξεκουραζόμαστε και να συνεχίζουμε πάλι μετά. Δηλαδή, καλύτερα, θα το λέω πάντα, να θυσιάζουμε τις επαναλήψεις, να κάνουμε λιγότερες επαναλήψεις με τη σωστή μορφή, παρά να κάνουμε περισσότερες επαναλήψεις όπως να είναι, αρκεί να βγούνε και να πούμε ότι κάναμε σήμερα 150 επαναλήψεις απλά για να πούμε ότι κάναμε έναν αριθμό. Δηλαδή, καλύτερα να κάνουμε 10-20 με τη σωστή τεχνική και θα πάρουμε το 100% της άσκησης. Οπότε λοιπόν, ούτε όμως αντίθετα να είναι το σώμα μας εδώ και να εκτελούμε τις κάμψεις έτσι. Ο πιο σωστός τρόπος είναι, γιατί πολλές φορές πιστεύουμε ότι, οι περισσότεροι δηλαδή πιστεύουν ότι οι κάμψεις είναι μόνο τρικέφαλα, ώμοι και στήθος. Δεν είναι αυτό όμως. Δεν δίνουν τόση σημασία στο γεγονός ότι με τις κάμψεις γυμνάζουμε και τα πόδια μας, καθώς στηριζόμαστε σε αυτή τη στάση και τα πόδια μας εμπλέκονται και αυτά, ένα μικρό ποσοστό βέβαια, αλλά και αυτά εμπλέκονται. Φυσικά η πλάτη μας, αλλά και ο κορμός μας. Οπότε λοιπόν, αν θέλετε να πάρετε το 100% της άσκησης, δεν χρειάζεται ούτε να κάνετε αυτό και να βάζετε τη λεκάνη προς τα έξω και να γίνονται οι κάμψεις έτσι. Καλύτερο είναι να κάνετε μια μικρή βύθιση εδώ, μόνο της λεκάνης, ενώ όπως βλέπετε το σώμα μου, η πλάτη μου με τη μέση και το πίσω μέρος είναι όλο σε μια ευθεία γραμμή. Ελαφρώς προς τα κάτω τη λεκάνη, νιώθουμε δηλαδή εδώ, σε αυτό το σημείο, τον κορμό να σφίγγει και κάνουμε την επανάληψή μας έτσι. Οι αγκώνες προς τα πίσω, κρατάμε την γραμμή ευθεία σε όλο το σώμα και ταυτόχρονα νιώθουμε και τον κορμό μας να εμπλέκεται, σφιγμένος πάντα, να γυμνάζεται και εκείνος εξίσου. Ωραία. Πάμε τώρα στο τρίτο μέρος, σε αυτό το σημείο εδώ. Θα δούμε κιόλας ότι επίσης παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο το πώς εκτελούμε την άσκηση όσον αφορά την πλάτη μας. Δηλαδή, πολλές φορές, καθώς κουραζόμαστε συνήθως, παρατηρούνται αυτά τα λάθη, γιατί πάντα ξεκινάμε με τη σωστή φόρμα συνήθως. Δηλαδή, ακόμα και να ξεκινήσουμε με τη σωστή φόρμα, κάπου στην πορεία λίγο το χάνουμε. Γιατί όταν αρχίζουμε και κουραζόμαστε, θα δούμε πολλές φορές ότι η πλάτη μας ενώνεται και κάνουμε τις επαναλήψεις έτσι. Γιατί δεν έχουμε άλλη πια δύναμη, οπότε η πλάτη μένει ενωμένη και δεν γυμνάζεται. Καθώς όμως κατεβαίνουμε εμείς κάτω, θέλουμε η πλάτη να μαζεύεται καθώς βυθιζόμαστε και όταν ανεβαίνουμε πάνω να ανοίγει πάλι. Τέλος, σημαντικό είναι να γίνεται όλη η κίνηση, αυτό είναι το τελευταίο κομμάτι δηλαδή, και όχι να κάνουμε αυτό το πράγμα, για παράδειγμα, και να μετράμε επαναλήψεις αρκεί να γίνονται και να έχουμε μεγάλο αριθμό επαναλήψεων. Είναι σημαντικό να φτάνουμε μέχρι κάτω, αυτό το σημείο, και μέχρι τέρμα πάνω. Ακόμα και αν χρειαστεί δηλαδή να κάνουμε λιγότερες επαναλήψεις, πάλι είναι πιο αποτελεσματική άσκηση κάνοντας την έτσι παρά με αυτό εδώ το ρυθμό. Οπότε αυτό είναι το τελευταίο κομμάτι που πρέπει να προσέχουμε, να κάνουμε δηλαδή ολοκληρωμένη την κίνηση μέχρι τέρμα κάτω λίγο πριν να κουμπίσουμε στο έδαφος και μέχρι τέρμα πάνω εφόσον έχουν τεντώσει τελείως τα χέρια μας. Γι' αυτό σημαντικό ρόλο και συστάσεις του σώματος επίσης, ένα κομμάτι είναι ο αυχένας μας, δηλαδή να μην κρεμάει, πέφτει σε αυτό το σημείο και νομίζουμε ότι έχουμε φτάσει μέχρι κάτω, αλλά στην ουσία έχουμε κάνει το 1/3 της κίνησης. Γι' αυτό πρέπει να έχουμε και τον αυχένα μας σε αυτό το σημείο, σηκωμένο πάνω, για να μπορούμε να καταλαβαίνουμε ότι το σαγόνι μας κοντεύει να κουμπίσει, η μύτη ακόμα αν θέλετε, στο έδαφος. Και αυτό λοιπόν πολύ σημαντικό, το τελευταίο κομμάτι για την εκτέλεση της σωστής τεχνικής για τις κάμψεις μας. Πάμε τώρα να μιλήσουμε για το πώς είναι καλό, ποια είναι τα στάδια που μπορούμε να περάσουμε για να δυναμώσουμε και να φτάσουμε σε αυτό το σημείο να κάνουμε τις κανονικές κάμψεις και τις παραλλαγές τους. Λοιπόν, ακόμα και σε ένα τοίχο μπορούμε να κάνουμε κάμψεις. Για κάποιον τελείως αρχάριο που δεν έχει καθόλου δοκιμάσει και δεν έχει δουλέψει καθόλου κάμψη και δεν μπορεί να κάνει ούτε μία επανάληψη,
Μπορεί να πάει στον τοίχο και από αυτή εδώ τη στάση, όσο πιο πίσω μπορεί, σηκώνοντας και λίγο τις μύτες δηλαδή των ποδιών, μπορεί από αυτή τη στάση εδώ να εκτελέσει κάμψεις. Πάλι με τον ίδιο τρόπο, με την ίδια τεχνική, σιγά σιγά είναι ο πιο εύκολος τρόπος να κάνουμε τις κάμψεις και έτσι σιγά σιγά αποκτούμε τη δύναμη. Ξεκινάμε από το 0, τελείως. Μετά πάμε σε μια πιο χαμηλή επιφάνεια, σταδιακά. Άμα δείτε ότι αυτό σας φαίνεται πανεύκολο και μάταιο να το κάνετε, τότε πάμε σε μια άλλη επιφάνεια. Πάμε για παράδειγμα σε αυτό εδώ το ύψος. Πάλι σε αυτή τη στάση εδώ, οι αγκώνες προς τα πίσω, βυθιζόμαστε προς τα κάτω και προς τα πάνω. Κρατάμε το σώμα μας σε μια ευθεία γραμμή και πάλι εδώ δεν θέλουμε να λυγίζει προς τα κάτω ή να το έχουμε εδώ τόσο πάνω και να κάνουμε αυτό το πράγμα. Θέλουμε πάλι να είναι σε μια ευθεία γραμμή, σε αυτό το σημείο εδώ, και όσο πάμε κάνουμε επαναλήψεις για να δυναμώσουμε. Κάνουμε όσες επαναλήψεις μπορούμε, ξεκουραζόμαστε και μετά ξανακάνουμε. Δεν χρειάζεται να κάνουμε μεγάλο αριθμό επαναλήψεων και να ρισκάρουμε να χαλάσουμε την τεχνική μας. Έτσι λοιπόν, όσο μετά, άμα φτάσετε σε ένα σημείο και κάνετε 10 επαναλήψεις σε αυτό εδώ το ύψος ή πιο ψηλά ή πιο κάτω, εδώ κάπου εδώ κοντά πάντως, και τις βγάζετε πολύ άνετα, 10 επαναλήψεις, μετά μπορείτε να το αφήσετε και να πάτε στο έδαφος. Μετά από το έδαφος, πάλι από εδώ από το έδαφος, μπορούμε να ξεκινήσουμε κάνοντας τις επαναλήψεις με τα γόνατα κάτω, ακουμπάνε στο έδαφος, με αυτή εδώ τη μορφή, για να δυναμώσουμε. Μπορούμε να το κάνουμε και με το ένα. Δηλαδή, έτσι, με αυτόν τον τρόπο, γίνεται πιο απαιτητική. Επίσης, πολύ μεγάλο ρόλο στην ενδυνάμωση, όταν φτάσουμε σε αυτό το σημείο δηλαδή, αν πάλι δούμε ότι δυσκολευόμαστε να κάνουμε όλη την κίνηση σωστά, από αυτή εδώ τη στάση, μπορούμε, για να κάνουμε να σιγουρευτούμε ότι μπορούμε να κάνουμε όλη την κίνηση και όχι ένα μικρό κομμάτι, καθώς δηλαδή κατεβαίνουμε, δημιουργούμε εδώ ένα rest point, σημείο ξεκούρασης δηλαδή, ακουμπάμε το σώμα μας κάτω και μετά ξανανεβαίνουμε. Κατεβαίνουμε κάτω, ακουμπάμε και ξανανεβαίνουμε. Είναι μια πολύ καλή μέθοδος και αυτή ενδυνάμωσης. Προσπαθούμε δηλαδή να εκτελέσουμε μια επανάληψη, δούμε ότι δεν μπορούμε, πέφτουμε, ξεκουραζόμαστε για 2 δευτερόλεπτα και ξανά πάνω. Μετά κάτω, μετρά 1, 2, πάνω. Ξανακατεβαίνουμε αργά κάτω, πάνω. Κάτω, 1, 2, πάνω. Είναι και αυτή μια πολύ αποτελεσματική μέθοδος μέχρι να μπορέσουμε να μην ακουμπάμε καθόλου στο έδαφος και να εκτελούμε τις επαναλήψεις. Αυτά λοιπόν όσον αφορά το σημερινό μας βίντεο. Προσπαθήστε να κάνετε κι εσείς τις κάμψεις με τον σωστό τρόπο. Δυναμώστε σταδιακά, μια υψηλή επιφάνεια, μετά στο έδαφος με τον σωστό τρόπο. Πολύ σημαντικό να μπορούμε να κάνουμε κάμψεις και με τη σωστή τεχνική, γιατί είναι μια βασική άσκηση όσον αφορά τις ασκήσεις του βάρους του σώματος και πάρα πολύ αποτελεσματική, καθώς εμπλέκει πάρα πολλούς μυς του σώματός μας. Δουλεύτε λοιπόν τις κάμψεις σας και μαζί θα τα ξαναπούμε την άλλη εβδομάδα με το επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, να είστε όλοι καλά.